Τώρα θα σε έπαιρνα. Πώς ήταν σήμερα? Έβρεχε, αλλά ο κόσμος ήταν αλλιώς. Δεν είχαν κατεβασμένα μούτρα. Ήταν χαρούμενοι. Εύχομαι κάθε μέρα να είναι έτσι. Ποια δύναμη κάνει τις ευχές μας να παίρνουν μορφή? Ζει κάπου κάποιος γερασμένος μάγος που με το ραβδί του φωτίζει τις μέρες? Εσύ, εγώ, εμείς. Εμείς είμαστε η δύναμη. Σήμερα θέλω να κάνω την πιο μεγάλη μου ευχή. Και όλοι εσείς να γίνετε η δύναμή της. Εύχομαι κάθε σήμερα και κάθε αύριο να είμαστε το φως στις πιο βροχερές ημέρες.